σκάφος κινείται στα δυτικά σας με πορεία 259 μοίρες. Η πιθανότητα ένα εξωγήινο είδος να ταξιδέψει εκατομμύρια έτη φωτός από τον εξελιγμένο πολιτισμό του για να έρθει εδώ είναι 0% περίπου. Οι σπασίκλεις είστε πολύ cool τώρα. Ανακαλύψτε ένα νέο κόσμο. Ποιος είσαι? Σε χρονομηχανή είμαστε! Επιβεβαιώστε ταξίδι στον χρόνο. Ταξίδι στον χρόνο! Στάσου! Ταξίδι επιβεβαιώθηκε. Τι έκανες? Παρά τις γκάφες σου, είμαστε ακόμα ζωντανοί. Πες ένα ευχαριστώ. Ταξιδέψαμε πολλά χρόνια πίσω στο χωροχρόνο. Πόσο πίσω? Σχεδόν 65 εκατομμύρια χρόνια. Με απόκλιση κάποιες χιλιάδες χρόνια. Η μαμά θα με σκοτώσει. Δεινόσαυροι! Φοβερό! Ζήστε Πρέπει να επιστρέψουμε το σκάφος για να μην αλλάξουμε το μέλλον. Είναι πολύ επικίνδυνο. Η πρόσκρουση θα γίνει περίπου σε 52 λεπτά. Θέλετε υπενθύμηση 10 λεπτά πριν την πρόσκρουση? Πάμε! ένα ταξίδι Δεν προλαβαίνουμε να γυρίσουμε στο σκάφος. στον χρόνο. Πρόσεχε! Μια απίστευτη περιπέτεια. Μην κουνηθείς. Αν τρέμω από το φόβο μου, πιάνετε για κίνηση. Τρέξα! Απίστευτη περιπέτεια! Να το ξανακάνουμε! Επιστροφή στην εποχή των δεινοσαύρων. Τι? Ρεξ, σε παρακαλώ πες μου ότι είναι χορτοφάγι. Σύντομα στους κινηματογράφους.